Δραπέτεψα από τη χώρα της ανελευθερίας και της αδικίας. Κουράστηκα να ζω χωρίς δικαιώματα, χωρίς ελευθερία. Κουράστηκα να φοβάμαι καθημερινά. Κουράστηκα να καταπατούν την προσωπικότητά μου. Πού έχω έρθει? Κινδυνεύω κι εδώ. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Πού βρίσκομαι? Μη φοβάσαι. Βρίσκεσαι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση η ανθρωπινή αξιοπρέπεια είναι απαραβίαστη. Κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα στη ζωή και δεν μπορεί να καταδικάσει σε θάνατο. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση κάθε πρόσωπο έχει δικαίωμα στη σωματική του και διανοητική του ακεραιότητα. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση απαγορεύονται τα βασανιστήρια και εξευτελιστικές ποινές. Απαγορεύεται η δουλεία και η καταναγκαστική εργασία. Κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα στην ελευθερία και στην ασφάλεια. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση κάθε πρόσωπο έχει το δικαίωμα στο σεβασμό της ιδιωτικής και οικογενειακής του ζωής, αλλά και στην προστασία των ιδιωτικών και προσωπικών του δεδομένων. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση το δικαίωμα γάμου, ίδρυσης και οικογένειας διασφαλίζεται μέσα από τις εθνικές νομοθεσίες των κρατών μελών. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα στην ελευθερία, έχει δικαίωμα ελευθερίας σκέψης, συνείδησης και θρησκείας. Κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα στην ελευθερία έκφρασης και πληροφόρησης. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει ελευθερία του συνέρχεστε ειρηνικά και του συνεταιρίζεται σε όλα τα επίπεδα. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση όλοι έχουν δικαίωμα πρόσβαση στην εκπαίδευση και συνεχή επαγγελματική κατάρτιση. Κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα στην εργασία και ελευθερία στην επιλογή επαγγέλματος. Κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα της ιδιοκτησίας αγαθών που απέκτησε σε νόμιμα, καθώς και το δικαίωμα πνευματικής ιδιοκτησίας. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση ασφαλίζεται το δικαίωμα ασύλου και υπάρχει προστασία σε περίπτωση απομάκρυνσης, απέλασης και έκδοσης. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση όλοι είναι ίσοι απέναντι στον νόμο και απαγορεύεται κάθε είδους διακρίσεις. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει σεβασμός απέναντι στην πολιτισμική, θρησκευτική και γλωσσική πολυμορφία. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση εξασφαλίζεται η ισότητα των δύο φύλων σε όλους τους τομείς. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση διασφαλίζονται τα δικαιώματα των παιδιών, των ηλικιωμένων και των ατόμων με ειδικές ανάγκες. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση διασφαλίζεται το δικαίωμα των εργαζόμενων στην ενημέρωση, διαπραγμάτευση και τη συλλογική δράση. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση ο κάθε εργαζόμενος προστατεύεται σε περίπτωση δικαιωμένης εκπαίδευσης και έχει δικαίωμα να εργάζεται σε αξιοπρεπείς συνθήκες. Κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα να απολαμβάνει κοινωνική ασφάλεια και κοινωνική αρρωγή. Κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα να απολαμβάνει ειδική περίθαλψη και ειδική πρόληψη. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση εφαρμόζονται τις πολιτικές προστασίες του περιβάλλοντος αηφόρου ανάπτυξης. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση εφαρμόζεται υψηλό επίπεδο προστασίας του καταναλωτή. Κάθε πολίτης έχει το δικαίωμα του εκλέγει του εκλέγεστε στο Ευρωκοινοβούλιο και στις εταιρείες της χώρας. Κάθε πολίτης της Ένωσης έχει το δικαίωμα να κυκλοφορεί και να διαμένει ελεύθερα σε ένα από των κρατών μελών. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα να προσφύγει σε δικαστήριο αν νομίζει πως πληρούνται τα δικαιώματά του. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση βέβαια απαγορεύεται αυστηρά η κατάχρηση δικαιωμάτων. Ήρθες στην Ευρώπη. Βρίσκω